τι κάνεις, πώς προσπαθείς να μην με διευρύνεις τις ανισότητες που υπάρχουν, να μην εξυπηρετείς λίγα συμφέροντα και να μην βιάζεις και τη δημοκρατία. Θέλω να σας πω και να το καταλάβουν και όλοι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία εμπνέθηκε εκπροσωπή και νομίζω ότι το αντιλαμβάνεστε όλοι αυτή τη στιγμή και στην περιοχή σας και παντού ιδανικά τα οποία έχουν ιδιαίτερη σημασία σήμερα. Είναι και διαχρονικά ιδανικά της δημοκρατίας, της δικαιοσύνης και της ελευθερίας. Είναι λίγες μέρες πριν από τις εκλογές. Βρεθήκαμε εδώ, νομίζω ότι ήταν εξαιρετική η παρουσία και του κόσμου, αλλά και σε μια περιοχή η οποία είναι παραμελημένη σε πολύ μεγάλο βαθμό, μια κριτική περιοχή. Λάβαμε πολιτικές την προηγούμενη περίοδο και για το νοσοκομείο αλλά και για το πανεπιστήμιο και δυστυχώς αυτή τη στιγμή παρατηρώ ότι και με ενημερώθηκα και από τον κόσμο και από όλους σήμερα ότι και η κατάσταση στο νοσοκομείο αλλά και στο πανεπιστήμιο είναι δραματική. Έχει πολύ μεγάλη σημασία και είναι απεύθυνση σε όλο τον προοδευτικό δημοκρατικό κόσμο της Ευρυτανίας να στηρίξουν το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και η επόμενη μέρα να είναι η επόμενη μέρα αλλαγής και προοδευτικής διακυβέρνησης. Η μονεδρική της Ευρυτανίας πρέπει να φύγει από τα χέρια της Αγίας Οικογένειας. Και νομίζω ότι για μας έχει πολύ μεγάλη σημασία για τον ελληνικό λαό να υπάρξει αλλαγή και είναι το μήνυμα που έρχεται από όλη την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θα σωθούμε μόνο αν πάμε να ψηφίσουμε. Δεν είναι το καθήκον μας να μπούμε στο παραβάν, να αισθανθούμε ελεύθεροι γιατί δεν μας βλέπει κανείς. Δεν τελειώνει εκεί το καθήκον μας απέναντι στον εαυτό μας και στην πολιτική. Πρέπει μετά από αυτό να είμαστε παρόντες σε ό,τι συμβαίνει. Διαρκώς να διεκδικούμε, να παρακολουθούμε. Τρεις μέρες πριν την τελική μάχη των εκλογών, είμαστε αισιόδοξοι. Η προεκλογική μας σήμερα εκδήλωση μας γέμισε αισιοδοξία. Πιστεύουμε ότι και η Βρετανία θα κάνει την ανατροπή. Η ελπίδα, νομίζω, της Ευρυτανίας βρίσκεται στο κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, γιατί είναι ένα κόμμα με πάνω απ' όλα κοινωνικό πρόσημο. Και η Βρετανία είναι είναι ένας νομός που έχει ανάγκη μια κυβέρνηση με κοινωνικό πρόσημο. Έχει ανάγκη μια κυβέρνηση που να βάζει στο κέντρο τον άνθρωπο και τις ανάγκες του και πιστεύω ότι η επομένη των εκλογών θα φέρει και στην Βρετανία την αλλαγή. Σας ευχαριστώ. Ο λαός της Βρετανίας απόψε έστειλε το μήνυμα της νίκης. Γι' αυτό την Κυριακή πάμε κάλπι, όλοι οι Βρετάνες, για να φέρουμε την πολιτική ανατροπή στο νομό Ευρυτανίας, για να έχουμε πρωθυπουργό τον Αλέξη Τσίπρα, τον κοτοπατριώτη μας, ο οποίος θα κάνει τη διακυβέρνηση, μια κυβέρνηση η οποία θα είναι για το λαό, για τους φτωχούς, για τους εργαζόμενους, για τους συνταξιούχους, για τη μεσαία τάξη. Έκλεισε απόψε ένας μεγάλος κύκλος προεκλογικών εκδηλώσεων, με την πετυχημένη απόψινή συνάντησή μας εδώ στο εργατικό κέντρο του Καρπενησίου. Πάμε την Κυριακή για εκλογές με στόχευση τη δημιουργία μιας προοδευτικής δημοκρατικής κυβέρνησης με ένα ρεαλιστικό πρόγραμμα που αναφέρεται στους πολλούς και έχει στον πυρήνα του τη δικαιοσύνη για όλους. Η Βρετανία είναι μια δύσκολη μονοεδρική περιοχή. Εμείς όμως ποτέ μας δεν νιώσαμε κάτι ως κοπηλάτες ματαίων λιμνών και μέχρι την Κυριακή το πρωί θα δώσουμε τη μάχη μας, ούτως ώστε τη Δευτέρα η Βρετανία να έχει αριστερό βουλευτή. Ευχαριστώ. Βρισκόμαστε στη τελική ευθεία προς την κάλπη και είμαστε αποφασισμένες και αποφασισμένοι να φέρουμε την αλλαγή. Ξέρουμε και μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή, όπως λέει και ο πρόεδρός μας ο Αλέξης Τσίπρας. Στις 21 του Μάη θα δώσουμε την νίκη στο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και θα πανηγυρίζουμε την νίκη της δημοκρατίας και της δικαιοσύνης. Από παντού έρχονται αισιόδοξα μηνύματα. 4 μήνες έμειναν πριν τη λήξη αυτής της επώδυνης τετραετίας για τη χώρα μας από μια κυβέρνηση που προτεραιότητά της ήταν μόνο η επικοινωνία με ψέματα, με χρήμα στους λίγους και εκλεκτούς και με φρούδες υποσχέσεις στους πολλούς και ευάλωτους. Την Κυριακή θα κληθούμε να αποφασίσουμε αν η Ελλάδα αυτή που ζούμε σήμερα μας αξίζει και αν αυτή την Ελλάδα θέλουμε. Είναι χρέος μας, πιστεύω, να πάμε στην κάλπη με ενεργοποιημένη την κοινωνική μας συνείδηση,
αναλογιζόμενοι τι ζήσαμε όλα αυτά τα 4 χρόνια που πέρασαν. Η Ευρυτανία σήμερα στέλνει το μήνυμα. Στέλνει το μήνυμα της αλλαγής. 4 ημέρες υπομονή μέχρι 21 Μαΐου και η μεγάλη αλλαγή που έχει ανάγκη και ο τόπος μας έρχεται. Την επόμενη κιόλας μέρα και χωρίς δεύτερες εκλογές και περιπέτειες, ο ΣΥΡΙΖΑ, μια προοδευτική κυβέρνηση συνεργασίας και με πρωθυπουργό τον Αλέξη Τσίπρα, το συντοπίτη μας, το κοντοπατριώτη μας, θα αναλάβει το δύσκολο έργο για μία ακόμα φορά για να φέρει την αναγέννηση στην πατρίδα μας, την ανάταξη στην οικονομία και τη στήριξη της κοινωνίας μας. Πολλοί άνθρωποι αποφασίζουν το τι θα ψηφίσουν 5 λεπτά πριν φτάσουν στην κάλπη. Είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, το δείχνουν άλλωστε και τα μετρήσιμα στοιχεία, η περιβόητη δημοσκόπηση, 15% περίπου. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν έχει κρυθεί τίποτα ακόμη. Τίποτα δεν έχει κρυθεί και καθήκον μέγιστο δικό μας είναι τις τελευταίες αυτές τις μέρες να δίνουμε όλες τις προσπάθειες. Το προηγούμενο διάστημα η Μαρία, ο Νίκος και η αφεντή μου Τζονάρα, ο Όμιλον, γυρίσαμε σε όλα τα χωριά της Ευρυτανίας και πήγαμε και έξω από την Ευρυτανία. Πήγαμε και οι τρεις μαζί, έτσι σε μια συλλογική προσπάθεια, χωρίς κανένας μας να απεμπολίσει βέβαια το δικαίωμα στο κυνήγι του Σταυρού, αλλά στα πλαίσια πάντα της Ευγενούς Άμυλας, χωρίς όμως συντροφικά μαχαιρώματα και αθέμητους και άγνους ενδοκομματικούς ανταγωνισμούς. Τώρα, του τι βρήκαμε σε αυτές τις περιοδίες μας. Βάζω σε επίπεδο αναφοράς το 19 που ξαναπήγαμε και το σήμερα. Αυτά τα 4 χρόνια η κατάσταση έχει στην κυριολεξία επιδεινωθεί δραματικά και είναι οφθαλμό πανελθέτε και το ξέρουμε σίγουρα όλοι μας. Φτάσαμε στο σημείο, είμαστε ένας νομός με την παραδοξότητα τα 2/3 του εκλογικού σώματος να ζουν εκτός νομού. Με ό,τι μπορεί να σημαίνει εδώ, δεν είναι τη στιγμή. Θεωρώ όμως ότι κάποια στιγμή πρέπει να το δούμε και αυτό. Κάτω άλλο που σίγουρα διαπιστώσουμε και το βλέπουμε καθημερινά, η φύση μπορεί να ήταν απλόχερη απέναντί μας. Οι μέχρι τώρα ασκούμενες πολιτικές βέβαια δεν ήταν σίγουρα οι σοφότερες.